φωτογραφία δεν έχει καμιά δύσκολη τεχνική και γι' αυτό δεν έχει νόημα να ασκείται κανείς τη φωτογραφία. Η άσκηση όμως που κάνει ένας φωτογράφος έχει πολλά επίπεδα. Πρώτα απ' όλα, καλλιεργημένη ζωή σημαίνει καλύτερη φωτογραφία. Άρα η καλλιέργεια είναι μια προσωπική ιστορία την οποία ο καθένας πρέπει να φροντίζει για τον εαυτό του και αυτό σημαίνει ότι θα προσαρμόζει την καλλιέργειά του στις ανάγκες του και στην ιδιοσυγκρασία του. Μια καλλιεργημένη ζωή φαίνεται στις φωτογραφίες, έτσι έλεγε ο Walker Evans. Δεύτερον, πρέπει να ζει. Αν δεν ζει και είναι μόνο αφοσιωμένος στη φωτογραφία, δεν θα έχει τι να βάλει στις φωτογραφίες του. Γι' αυτό και είχε πει ο T.S. Eliot, ο ποιητής, σε έναν νεαρό που του λέει «Εγώ δάσκαλε ζω για την ποίηση», του απάντησε ο Eliot «Τι θλιβερή ζωή». Δεν ζει κανείς για τη φωτογραφία. Επειδή ζει, έχει κάτι να βάλει στη φωτογραφία. Έπειτα πρέπει να γνωρίζει τη φωτογραφία που έχει γίνει πριν από αυτόν. Διότι αν δεν τη γνωρίζει, δεν θα ξέρει πάνω σε τι πατάει, από πού εμπνέεται, τι θέλει να ξεπεράσει, τι καινούριο θέλει να φέρει. Δεν αρκεί όμως μόνο η φωτογραφία. Πρέπει να ξέρει και τις υπόλοιπες τέχνες ή τουλάχιστον εκείνες που τον τραβάνε, που του αρέσουν και μπορεί να κερδίσει περισσότερα από μια άλλη τέχνη παρά μελετώντας μόνο τη φωτογραφία. Τέλος και το κυριότερο, πρέπει να απολαμβάνει τη διαδικασία τη φωτογραφική, να χαίρεται να φωτογραφίζει και όχι να κυνηγάει το αποτέλεσμα, το οποίο συνήθως θα είναι απογοητευτικό. Η απόλαυση έρχεται από τη διαδικασία και η διαδικασία εξασφαλίζει την ενδεχόμενη ποιότητα. Πρέπει να έχει έμπνευση. Δεν το ξέρει κανείς πότε υπάρχει έμπνευση, πότε έρχεται. Και αν υπάρχει έμπνευση, η έμπνευση έρχεται όταν δουλεύεις σωστά, μεθοδικά, με ενθουσιασμό. Τώρα, μερικοί λένε για ταλέντο. Προφανώς το ταλέντο υπάρχει σε μερικούς και σε άλλους δεν υπάρχει σε αυτόν τον βαθμό, αλλά δεν πρέπει να μας απασχολεί, διότι όλοι μας έχουμε την ελπίδα ή και μια κρυφή βεβαιότητα ότι έχουμε ένα ποσοστό ταλέντου και ταυτόχρονα μια εξίσου μεγάλη κρυφή βεβαιότητα ότι δεν έχουμε. Άρα, αφού δεν ελέγχεται, ας το ξεχάσουμε. Εξάλλου, έχουμε δει όλοι πολλούς ταλαντούχους να μην παράγουν δουλειά και πολλούς όχι τόσο ταλαντούχους, λόγω επιμονής και μεθόδου, να βγάζουν δουλειά. Τέλος, η ευφυΐα μετράει. Βεβαίως και μετράει, όπως σε κάθε ανθρώπινη δημιουργία. Πλην όμως η ευφυΐα που έχει σχέση με την τέχνη είναι μια ευφυΐα όχι του IQ, μια πολύπλοκη, σύνθετη, μυστηριώδης ευφυΐα που έχει σχέση μεγάλη και με την ευαισθησία. Άρα καλλιεργημένη ζωή, μελέτη της τέχνης και απόλαυση της τέχνης και κυρίως χαρά στη διαδικασία της φωτογραφίας.